Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα σε όλους, όλες και όλα που μας ακούτε. Καλώς ήρθατε στο Διεσόψυχα Podcast. Σε ένα special επεισόδιο. Σήμερα είμαι φυσικά εγώ εδώ, ο Μίλτος, και μαζί μου δεν βρίσκεται η Ιλιάνα για αυτή τη φορά, αλλά βρίσκεται ένα άλλο μέλος από τα Εσόψυχα, η πολύ αγαπημένη μας Σοφία. Χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ, μαζί σου και μαζί σας. Η Σοφία δεν έχει ξανακάνει ποτέ podcast στη ζωή της, οπότε ναι, συγχωρέστε μια αβολοσύνη που μπορεί να υπάρχει είτε μεταξύ μας είτε από μόνη της. Καλά, εγώ πιστεύω μεταξύ μας γιατί να υπάρχει απολοσύνη, δηλαδή μαζί σου άνετα νιώθω. Μαζί μου νιώθει άνετα η Σοφία. Η Σοφία, άμα είδατε το προηγούμενο βίντεο, το ερωτεύσου χωρίς να χάνεσαι, η Σοφία είναι το πραγματικό κορίτσι με το οποίο εγώ είμαι στη ζωή μου σε σχέση, οπότε... Είμαι αληθινή υπάρχω. Είναι αληθινή υπάρχει. Αν τα κομμάτια στα οποία μιλάει εσείς δεν ακούτε τίποτα, τότε ξέρετε ότι πρέπει να απευθυνθώ σε κάποιον ειδικό. Μιας και είσαι καλεσμένη, κάνε εσύ τα αποκαλυπτήρια για το σημερινό θέμα, το οποίο μάλιστα με ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Θέλω να μιλήσουμε για τα όνειρα και για τη σημασία τους για τον ψυχισμό μας. Θα ήθελα να το δούμε λίγο πιο πολύ σε σχέση με τα συναισθήματα, το συναισθηματικό υλικό των ονείρων και τη λειτουργία τους. Αν τελικά πιστεύουμε ότι υπάρχει, δεν υπάρχει. Η λειτουργία των ονείρων. Λειτουργία, ναι, το νόημα πίσω από αυτά. Οκ. Μ' αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο θέμα. Είμαστε και οι δύο μεγάλοι φαν του Inception και σίγουρα γενικότερα της φάσης αυτής. Οπότε, ναι, ανυπομονώ να ξεκινήσουμε. Θες να ξεκινήσεις εσύ, θες να πάρω εγώ να πω κάποια story σχετικά με κάποιον από τους απείρους εφιάλτες που βλέπω τον τελευταίο καιρό? Ναι, νομίζω οι εφιάλτες είναι η λέξη κλειδί. Θέλω να ξεκινήσουμε από εσένα και από τους εφιάλτες που σε βασανίζουν το τελευταίο καιρό. Δεν είναι για να μου δώσει, δεν είναι για να πω κάτι και να της δώσω πάσα να ξεκινήσει. Είναι επειδή είμαι το επίκεντρο του κόσμου. Πάντα. Ναι, τον τελευταίο καιρό εγώ βασανίζομαι με εφιάλτες, αρκετό καιρό τώρα. Και είναι... Πολλές φορές το συζητάμε και με τη Σοφία ότι γιατί βλέπω εφιάλτες, πώς μπορώ να σταματήσω να βλέπω εφιάλτες κάθε μέρα. Οφείλονται στο άγχος, οφείλονται σε συναισθήματα της καθημερινής καθημερινότητάς μου ή είναι κάτι στο subconscious του ανθρώπου? Αυτή τη συζήτηση θέλω να ξεκινήσουμε. Πολύ σωστό το ότι τα συναισθήματα παίζουν μεγάλο ρόλο σε ένα όνειρο και σε έναν εφιάλτη, αφού για εφιάλτες θα ξεκινήσουμε να μιλάμε. Αυτό βασικά που μας ενδιαφέρει για να πούμε ότι κάτι είναι εφιάλτης και όχι όνειρο είναι το ότι έχουμε τα αρνητικά συναισθήματα, ναι, αλλά έχουμε και αυτή την αίσθηση το ότι είμαστε παγιδευμένοι, το ότι δεν μπορούμε κάπως να αλλάξουμε την συνθήκη στην οποία βρισκόμαστε, η οποία συνήθως είναι πολύ, μας δημιουργεί όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Είναι ο φόβος, είναι η απειλή, είναι ο πόνος, μπορεί να είναι και ακόμα και φυσικός ο πόνος, έτσι, δεν είναι μονάχα υποκειμενικό. Αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον και μπορεί να μας εξηγήσει εν μέρη γιατί βλέπουμε έναν εφιάλτη και ίσως όχι ένα από ουδέτερο ως πιο θετικό όνειρο, είναι σε τι συναισθηματική κατάσταση βρισκόμαστε προτού πέσουμε για ύπνο. Ναι. Δηλαδή μπορεί να επηρεάζει η συναισθηματική κατάστασή μας πριν πέσουμε για ύπνο το τι όνειρα θα δούμε μέσα στο βράδυ. Επίσης έχω ακούσει πολλές φορές το concept ότι ένας άνθρωπος βλέπει άπειρα όνειρα μέσα σε ένα βράδυ και απλά συγκρατούμε ένα ή δύο κάθε φορά. Αν συγκρατείτε 3, γράψτε το στα σχόλια. Ξέρω εγώ. Γιατί το σκέφτηκα να το πω. Μας, παιδιά, όχι, σκέφτηκα να το πω. Σκέφτηκα να πω ότι έχω συγκρατήσει και 3, ας πούμε, και μετά ήμουν κάποιο εντάξει, σιγά το flex, ας πούμε. Δεν είναι και κάτι τόσο ξεχωριστό. Ναι, η αλήθεια είναι το ζήτημα του τι τελικά θυμάμαι και σαν όνειρο είναι μεγάλο και
για να πούμε και τελικά αν το όνειρο είναι αυτό που βλέπουμε και μπορούμε να θυμηθούμε και να το αφηγηθούμε, ή αυτή η εμπειρία που έχουμε και κάπως μπορεί να την παρατηρήσει το περιβάλλον άμα μας ξυπνήσει εκείνη τη στιγμή και μας πει όπα, τι είδες. Γιατί αυτό κάνουν αυτοί που μελετάνε τα όνειρα. Βάζουν ανθρώπους να κοιμούνται και τους ξυπνάνε, τους διακόπτουν τον ύπνο στην ουσία, και με αυτόν τον τρόπο μπορούν και κάπως μένουν αυτά τα όνειρα που λες εσύ, τα πολλά και άπειρα που βλέπουμε στη νύχτα, κάπως μένουν στη μνήμη και μπορούμε και τα εξερευνούμε. Αλλά ναι, έχει σημασία η συναισθηματική μας κατάσταση πριν από τον ύπνο, και συνήθως και όταν βρισκόμαστε σε μια περίοδο της ζωής μας που μπορεί να έχουμε ιδιαίτερα άγχος, δηλαδή είναι μια εξεταστική περίοδος για εμάς, τους φοιτητές και τις φοιτήτριες, νομίζω μπορείτε να κάνετε relate, μπορεί να επηρεάσει τι θα δούμε στον ύπνο μας, χωρίς απαραίτητα να ταυτίζεται με αυτό. Δηλαδή δεν είναι ότι εγώ έχω άγχος για τις εξετάσεις και θα δω ότι βρίσκομαι σε μια αίθουσα εξετάσεων, ή το ακόμα χειρότερο, ότι αισθάνομαι ντροπή, συμβαίνει κάτι πάρα πολύ δυσάρεστο σε αυτή την κατάσταση κατά την οποία αξιολογούμε. Αλλά αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι μπορεί να πάμε πίσω σε εμπειρίες που μας δημιουργούν αυτό το άγχος και παρόμοια αρνητικά συναισθήματα. Είναι κάπως σαν ο εγκέφαλός μας να τρέχει πίσω στο χρόνο και να λέει «Α, η Σοφία πότε ένιωσε άγχος στο παρελθόν», και θα χρησιμοποιήσει αυτές τις εικόνες, γιατί η αλήθεια είναι ότι και η παιδική μας και η εφηβική μας ηλικία είναι μια περίοδος της ζωής μας όπου μαθαίνουμε πολλά πράγματα, βρισκόμαστε, κάθε εμπειρία είναι μια νέα εμπειρία για το άτομο που κάνει τα πρώτα του βήματα. Και γι' αυτό ουσιαστικά, συγγνώμη που σε διακόπτω, και γι' αυτό ουσιαστικά κανείς μπορεί, κάποιο άτομο το οποίο μπορεί να έχει ένα τραύμα, βλέπει αυτό το τραύμα στα όνειρά του. Ναι, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το τραύμα είναι μια ξεχωριστή συζήτηση. Θα ήθελα μπορούμε να το πιάσουμε λίγο προς το τέλος, ας μείνουμε προς το πιο τυπικό κομμάτι. Αλλά ναι, έχουμε γενικά μια τάση, τραύμα ή όχι, να συγκρατούμε τα αρνητικά όνειρα, γιατί ακριβώς πολλές φορές ένα αρνητικό όνειρο μας ξυπνάει, γιατί υπάρχει ένας μηχανισμός, ο οποίος είναι για να μας προστατεύσει ακριβώς, ότι αφού φτάσουμε σε ένα συγκεκριμένο stress level θα ξυπνήσουμε, γι' αυτό και θα ξυπνήσουμε συνήθως από εφιάλτη και όχι από ένα ευτυχές όνειρο και ένα ευχάριστο όνειρο. Αλλά ναι, εσύ ας πούμε μπορείς να σκεφτείς πίσω στους εφιάλτες σου άμα ήταν σε περιόδους που αντιμετώπιζες κάποια πρόκληση, κάποιος φόβος σου ήταν πιο έντονος για κάτι. Καλά, η αλήθεια είναι ότι εγώ είμαι και σαν άνθρωπος πάρα πολύ αγχώδης, δηλαδή όλες οι περίοδοι στη ζωή μου εμένα είναι περίοδοι άγχους. Δεν θεωρώ ότι ποτέ είμαι τελείως ήρεμος, ας πούμε, αλλά ναι, όντως αυτού του είδους η κατάσταση παρατηρείται περισσότερο σε περιόδους που ας πούμε είτε ψάχνω δουλειά, είτε έχω εξεταστική, είτε γενικότερα έχω πιο βαρύ πρόγραμμα για κάποιο λόγο. Και επίσης είναι και σε τι φάση ύπνου βρισκόμαστε μέσα στη μέρα, και αυτό έχει να κάνει με αυτό ήθελα να ρωτήσω. Όλο ακούμε για κάτι, ακούω για κάτι REM και κάτι RAM και κάτι, ξέρω εγώ, μνήμη RAM, ας κάτι πούμε. Μνήμη. Ναι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο ύπνος REM, πώς να το πω, τραβάει το ενδιαφέρον όχι μόνο το δικό μας, των καθημερινών κοινόθνητων, αλλά και των ανθρώπων που όντως ασχολούνται. Καταρχάς να μιλάς για τον εαυτό σου όταν λες κοινή θνητή. Εντάξει, συγγνώμη, ναι, εσύ είσαστε ο Θεός εδώ πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, έτσι, αναγνώριση. Ναι, λοιπόν, και οι άνθρωποι που εξερευνούν τον κόσμο των ονείρων μέσα από πειράματα, έτσι, όχι θεωρίες και φιλοσοφίες, ενδιαφέρονται πολύ για τον ύπνο REM. Και γιατί λέγεται έτσι, γιατί λέγεται REM, τι σημαίνει? Δεν ξέρουμε τι σημαίνει. Όχι, αυτό που ξέρουμε βασικά για τον ύπνο REM είναι ότι άνθρωπος ο REM. Είναι ένας πολύ συγκεκριμένος, είναι ένας άνθρωπος που μπαίνει μέσα σου και σε καταστρέφει. Wow. Κάνω πλάκα προφανώς. Ο ύπνος REM, δεν ξέρω γιατί έχει έτσι ονομαστεί, αλλά είναι αυτός στον οποίο
παρατηρείται το εξής. Είναι έντονες, είναι ενεργοποιημένες σε συγκεκριμένες περιοχές των εγκέφαλών μας, οι οποίες σχετίζονται πολύ με τα συναισθήματα και όχι τόσο την επεξεργασία των συναισθημάτων, τη συνειδητή, αλλά πιο πολύ αυτά τα αυτόματα συναισθήματα που νιώθουμε αντιδρώντας σε σχέση με απειλές, για παράδειγμα στο περιβάλλον. Αυτό το fight or flight, ας πούμε. Ακριβώς. Είναι δηλαδή τα συναισθήματα που σχετίζονται με τον ύπνο. Μπράβο, τα primal συναισθήματα που είναι στο... Και είναι αυτό που λέμε στο υποσυνείδητο, βγαίνει προς τα έξω αυτό το πράγμα. Τι είναι το υποσυνείδητο? Κοίτα, άμα ρωτάω γιατί θέλω μια συγκεκριμένη απάντηση. Ναι, εννοείται. Θέλω να μου εξηγήσεις. Κοίτα, άμα θέλεις να το πάμε με βάση έτσι λίγο πιο γνωστικά, και αφού μιλήσαμε για περιοχές του εγκεφάλου, αυτές οι περιοχές είναι η αμυγδαλή, ας πούμε, που σχετίζεται με αυτό το σύστημα του θα επιτεθώ ή θα τρέξω. Ναι, είσαστε και αλλεργικός. Αλλεργία, ναι. Ναι, λοιπόν, η αμυγδαλή είναι, για όσα και όσες δεν γνωρίζουν, η αμυγδαλή είναι ένα τμήμα του εγκεφάλου που βρίσκεται στο πίσω και κάτω μέρος. Τώρα αυτό θα μου πεις εσύ, που είναι πάνω από τον υπόκαμπο, κάτω από τον υπόκαμπο. Είναι κάτω από τον υπόκαμπο, είναι σαν δύο αμυγδαλάκια που είναι σε αυτή τη δομή την πιο στριφογυριστρούλα, δεν ξέρω, τον υπόκαμπο πάντα τον φανταζόμουν έτσι. Okay. Είναι κάτω. Χαμηλά. Κάτω, χαμηλά. Προς το σβέρκο σου. Άμα όπως είναι ο σβέρκος, εκεί. Κάπου. Κοντά. Λέει, άνοιξε τώρα το κεφάλι σου και ψάξ' το. Μην το κάνεις. Έτσι. Δεν, σε καμία περίπτωση, for all intents and purposes, we are not saying you should do that, okay? Οπότε, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λέξη στο υποσυνείδητο, ναι, σε καταστάσεις απειλητικές και σε καταστάσεις που θα ενεργοποιήσουν αυτή την αντίδραση του τώρα εγώ θα επιτεθώ, είτε αυτό θα νιώσω, ας πούμε, θυμό και κάπως θα αντιδράσω σε αυτό που μου προκαλεί αυτό το συναίσθημα, ή θα τρέξω να φύγω, αυτές οι τάσεις φυγής. Αυτό γίνεται κάπως χωρίς τον έλεγχό μας, γίνεται αυτόματα και κατά μία έννοια μη συνειδητά. Οπότε λοιπόν αυτές οι περιοχές φαίνεται ανάβουν πολύ κατά τη διάρκεια του ύπνου REM, έτσι. Και είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι είναι σαν να ταξιδεύουμε πίσω στο χρόνο, όταν ακόμα ζούσαμε στις σπηλιές και αυτά και λειτουργούσαμε με βάση τα συναισθήματα και αυτό το ερέθισμα το βρίσκω ως απειλητικό, θα τρέξω να ξεφύγω, θα επιβιώσω, θα πέσω πάνω του, είναι ένα θηρίο που θα πρέπει να το δαμάσω για να επιβιώσω κτλ. Οπότε είναι σαν να ταξιδεύουμε στο χρόνο, έτσι, όταν ονειρευόμαστε και κατά τη διάρκεια του ύπνου REM. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο τρόπος που το θέτεις, μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά, εγώ, με ξέρεις, είμαι πάρα πολύ φαν των θεωριών όλων αυτών των περίεργων περί ότι τα όνειρα είναι άλλες ζωές που θα μπορούσαμε να έχουμε ζήσει ή άλλα σύμπαντα και μπλα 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 μπλα, δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτό που λες, γιατί είναι ρεαλιστικό αυτό που λες, δεν είναι μια θεωρία, ούτε είναι κάτι, ας πούμε, που τέτοιο. Είναι το πιο όμορφο από αυτά τα πιο, έτσι, γλυκά ίσως μέσα, τους πιο γλυκούς τρόπους που μπορείς να αντιληφθείς το τι είναι ένα όνειρο. Ας πούμε, θα μ' άρεσε να μπορώ να πω ότι είναι ένα ταξίδι στον χρόνο, ας πούμε. Αισθάνομαι συναισθήματα που θα αισθανόμουν αν ζούσα πριν από κάποια εκατομμύρια χρόνια. Και αντιδρώ με τον τρόπο που θα αντιδρούσα αν ζούσα πριν από εκατομμύρια χρόνια. Γι' αυτό και δεν έχει τελικά τόσο σημασία τι βλέπουμε στον ύπνο μας. Και γι' αυτό τώρα δεν είμαστε και εδώ ονειροκρίτες. Δηλαδή, εσύ αν είδες έναν εφιάλτη, ένα συγκεκριμένο πρόσωπο ή κρατούσες ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, τι σημαίνει αυτό για σένα και για το μέλλον σου, όχι. Γιατί επειδή ακριβώς είναι σαν να επιστρέφουμε πίσω σε αυτόν τον τρόπο σκέψης, ίσως να αντιμετωπίζουμε και καταστάσεις τις οποίες δεν βρισκόμαστε πια στον 21ο αιώνα. Δηλαδή, μπορεί όντως σε ένα τέτοιο όνειρο να παλεύεις με θηρία ή να είσαι πάρα πολύ επιθετικός που δεν θα ήσουν στον κόσμο που ζούμε τώρα, ξέρεις, με τους νόμους και όλα αυτά και τον τρόπο που μεγαλώνουμε και διαπαιδαγωγούμαστε. Ναι, μάλιστα κάποιος ίσως να μπορούσε να πει ότι ο ονειροκρίτης βασίζεται και σε αυτό. Δηλαδή, επειδή όλοι οι άνθρωποι προερχόμαστε από κοινούς προγόνους, δεν λέω ότι προερχόμαστε από δύο κοινούς, αλλά προφανώς όλοι προερχόμαστε από άλλους ανθρώπους. Οπότε, από τη στιγμή που έχουμε κοινούς προγόνους, από τους οποίους πέρασαν κάπως όλα αυτά τα πρώιμα χαρακτηριστικά και συναισθήματα και τέτοια,
ίσως και ο ονειροκρίτης αυτό να βασίζεται, ότι δηλαδή η αντίδραση που έχεις σε κάτι, και άρα ας πούμε βλέπεις π.χ. ότι σου πέφτουν τα δόντια, που λένε σου πέφτουν τα δόντια, θα πάρεις λεφτά, ας πούμε. Ναι. Η αντίδραση που προκαλείται με βάση αυτή την συγκεκριμένη, ας πούμε, εικόνα, να είναι κοινή σε έναν αριθμό ανθρώπων, και γι' αυτό να ήρθε ο ονειροκρίτης και να πει ότι ναι, άρα σημαίνει ότι εσύ είσαι σε μια φάση που αγχώνεσαι, ας πούμε. Γιατί αγχώνεσαι πιθανότατα για λεφτά, άρα μάλλον θα τα πάρεις ή μπορεί και να μην τα πάρεις. Κοίτα, αυτό θα μου Ξέρεις, δεν ξέρω, ίσως ναι. να βασίζεται κάπως τελείως ασυνείδητα, δηλαδή δεν λέω ότι αυτοί που έχουν φτιάξει τον ονειροκρίτη, τους ονειροκρίτες τέλος πάντων, είναι κάποιο είδους μεταεπιστήμονες οι οποίοι ξέρουν καλύτερα αυτό το αντικείμενο από τους υπόλοιπους. Απλά φαντάζομαι ότι και αυτοί σε πραγματικές και όπως και τα ζώδια, και δεν θα μπούμε σε αυτή την κατηγορία σήμερα, όπως και τα ζώδια, όλα αυτά βασίζονται σε πραγματικές και ανθρώπινες αντιδράσεις. Δεν βασίζονται σε κάτι το οποίο είναι απαραίτητα ψεύτικο. Το αν είναι όντως ψεύτικο αυτό που λένε είναι μια άλλη ιστορία. Ναι, το λάθος πιστεύω στην περίπτωση του ονειροκρίτη είναι και γενικά τώρα να μην στοχοποιήσουμε τον ονειροκρίτη, γενικά το να αναζητάς ένα νόημα με βάση το περιεχόμενο συγκεκριμένα και πολύ αυστηρά. Το λάθος είναι στη γενίκευση και στο να πεις ότι όσοι θα δούνε τα δόντια θα πάρουν λεφτά, δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Οπότε γι' αυτό ήθελα να σταθούμε πιο πολύ στο συναίσθημα. Ποιο συναίσθημα είναι αυτό με το οποίο πέφτω εγώ για ύπνο, αλλά και τελικά πώς με επηρεάζει συναισθηματικά το όνειρο, ακόμα και αν δεν το θυμάμαι, γιατί αυτό φαίνεται και από εμπειρικά δεδομένα και έρευνες που έχουν γίνει ακριβώς με αυτόν τον τρόπο που είπαμε, το να ξυπνάνε τους καημένους τους ανθρώπους και να τους διακόπτουν τον ύπνο τους, έτσι. Οπότε και εγώ αυτής της άποψης είμαι, γιατί υπάρχουν και πολλές απόψεις πάνω στα όνειρα και στο τι κάνουν τελικά, είναι ότι όντως έχουν μια σημασία τα όνειρα, και η μέρος αυτής της σημασίας τους είναι η ρύθμιση συναισθηματική. Τώρα, επειδή είπα και για συναίσθημα και ο ύπνος REM έχει να κάνει με συναισθήματα, κάτι που ξέχασα, για να μην γίνει και αυτή η παρανόηση, επειδή ακριβώς και εμάς μας ενδιαφέρει τόσο πολύ ο ύπνος REM, γιατί βλέπουμε όλα αυτά τα πιο έντονα συναισθηματικά όνειρα λόγω της ενεργοποίησης της αμυγδαλής και του μετεχμιακού συστήματος γενικότερα, είναι ότι ενώ παλιότερα πιστεύαμε ότι μόνο στον ύπνο REM ονειρευόμαστε γενικά. Όχι, αυτό που τελικά φαίνεται, η αλήθεια είναι ότι ονειρευόμαστε καθ' όλη τη διάρκεια του ύπνου και στις διαφορετικές του φάσεις, ας πούμε. Απλά ίσως αυτή η πιο συναισθηματική αντιδραστικότητα που έχουμε στον ύπνο REM να μας κάνει να θυμόμαστε τέτοια όνειρα και να στεκόμαστε εκεί. Είτε είμαστε άνθρωποι που τα συζητάμε καθημερινά, είτε είμαστε και αυτοί που τα ερευνάμε σε πειραματικό στάδιο. Αυτό θέλω να το απομυθοποιήσουμε, ότι βλέπουμε όνειρα καθ' όλη τη διάρκεια του ύπνου και είναι όνειρα ποικίλα, δηλαδή από άμορφες μάζες και φώτα και πράγματα που δεν βγάζουν κανένα νόημα απολύτως, μέχρι αυτά τα sequences, αυτά τα mini σκετσάκια που κάνουμε στον ύπνο μας σαν σκηνοθέτες που είμαστε κάθε βράδυ. Η Σοφία θα έρθει να μου πάρει τη δουλειά και όχι μόνο ως σκηνοθέτης, αλλά και στο podcast. Εγώ βλέπω, τα λες πάρα πολύ ωραία, τα λες εξαιρετικά, δεν ξέρω, Οκ, αυτό θα ακουστεί κάπως, αλλά δεν περίμενα να έχεις τόσο ωραία ροή στο podcast. Έχεις πάρα πολύ ωραία ροή στο podcast. Κοκκινίζω τώρα, ως συνήθως το κάνω εγώ αυτό. Τρέμε η Λιάννα, τρέμε. Όχι, Λιάννα, εγώ βασικά αρθρογράφος είμαι, οπότε σε αυτό το σημείο να πω ότι... ξεχάσαμε να πούμε. Ναι. Είπαμε ότι είσαι απλά μέλος. Ναι, να πούμε ότι εγώ είμαι μαζί με τη Γόγα και το Ζάχο στην ομάδα αρθρογραφίας. Εγώ γράφω, δηλαδή δεν μιλάω. Και βοηθάω και σε διάφορα κειμενάκια που μπορεί να χρειαστούμε, δηλαδή εμφανίζομαι στο podcast κυρίως στο κομμάτι των κειμένων που είναι από κάτω, στις περιγραφές δίνω εκεί ένα χεράκι. Το κάνω και αυτό. Η Σοφία γράφει τις περιγραφές και τους τίτλους, παιδιά, πολλές φορές στα podcast. Ναι. Το αμέλησα να το αναφέρω, γιατί γενικά αυτό είναι μια δουλειά της ομάδας φωτογραφίας, όχι. έχω κολλήσει στα περσινά, συγγνώμη παιδες. Είναι της ομάδας αρθρογραφίας αυτό γενικότερα. Το κάνουμε. Έχει τύχει απλά η Σοφία να κάνει τα περισσότερα και είναι... Ναι, ξέχασα να το πω, sorry.
Ναι, εγώ αυτό κάνω γενικά εδώ στην ομάδα μας. Ναι. Καλά, αυτό σήμερα μόνο είναι μια εξαίρεση. Ακούσατε και το podcast των Χριστουγέννων, το προηγούμενο. Η Σοφία δεν έχει κάνει μόνο αυτό, είχε βοηθήσει και την Ηλιάνα στην αρχή, βοήθησε την ομάδα να έρθει σιγά σιγά να ενωθούμε όλοι μαζί. Αγαπάει εμένα, αυτά. Αυτά τα ολίγα. Αυτά τα ολίγα. Όπως είπε και η Ηλιάνα στο Χριστουγεννιάτικο. Πρωτού κλείσουμε να πω κάτι γι' αυτό. Θα μιλήσουμε στο δεύτερο podcast, θα ήθελα να μιλήσουμε για μια συγκεκριμένη θεωρία, αλλά τώρα θα ήθελα να κλείσουμε το κομμάτι το θεραπευτικό. Τέλεια. Για τη λειτουργία τους, οπότε. Εγώ κρέμομαι από τα χείλη σου. Πάμε λοιπόν λίγο ξανά σε σχέση με τα όνειρα. Είπαμε για τη λειτουργία τους. Ανέφερα ότι μία από αυτές είναι η συναισθηματική ρύθμιση. Ότι ακόμα και αν δεν το θυμόμαστε, δημιουργώντας αυτές τις μικρές ταινιούλες μέσα στον ύπνο μας, φέρνουμε στο φως συναισθήματα και τα επεξεργαζόμαστε στη διάρκεια του ύπνου μας. Και δεν είναι μόνο τα συναισθήματα που επεξεργαζόμαστε και διάφορες εμπειρίες, γιατί τα συναισθήματα έρχονται τέρι με καταστάσεις που ζούμε, οπότε είναι και μία ευκαιρία να προσομοιώσουμε διάφορες συνθήκες που θα βρεθούμε σε αυτές και διάφορες προκλήσεις και στη ζωή μας, καθημερινές δηλαδή, και γι' αυτό συνήθως δεν είμαστε και μόνοι μας στα όνειρα, έτσι. Βλέπουμε πρόσωπα, συνήθως τα πρόσωπα που βλέπουμε μπορεί να είναι είτε άσχετα τελείως που δεν τα αναγνωρίζουμε, αλλά η επαναληψιμότητα σε κάποιο πρόσωπο μπορεί να δείχνει και ότι αυτό έχει μια σημασία για εμάς, έτσι. Ναι. Με ονειρεύεσαι συχνά. Ναι, αρκετά. Όχι, αλήθεια είναι αυτό, δεν το λέω έτσι. Όντως ονειρεύομαι όχι μόνο εσένα και άλλα άτομα που βλέπω στην καθημερινότητά μας, με φίλους μου, συγγενείς μου και τέτοια. Συνέχεια, ας πούμε, αφού όταν ζει κανείς με την οικογένειά του, βλέπει πολύ συχνά την οικογένειά του στον ύπνο του. Οπότε ναι, είναι ένας τρόπος να προσομοιώσουμε αυτές τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, αλλά και να προσομοιώσουμε και τις απειλητικές καταστάσεις, έτσι. Οπότε εκεί έρχεται και η λειτουργικότητα ενός εφιάλτη. Οπότε σε αυτό το σημείο θέλω συνολικά να πω ότι είναι και μία μέθοδος ενσωμάτωσης όλων αυτών των εμπειριών, όπου όταν είμαστε ξύπνοι και ξύπνιες, ίσως και να μην θέλουμε να το κάνουμε, να αρνούμαστε. Γι' αυτό και τα όνειρα μπορούν να μας βοηθήσουν και να λειτουργήσουν και θεραπευτικά. Και εγώ πραγματικά το πιστεύω αυτό στη θεραπευτική τους δράση. Άμα τα αφήσουμε να μας μεταμορφώσουν, άμα σταθούμε και αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας μέσα σε αυτό το ασφαλές περιβάλλον του κόσμου των ονείρων, πραγματικά μπορούν να βοηθήσουν τα όνειρα. Και σε αυτό το κομμάτι όμως θα μου πεις, ναι, αλλά εσύ δεν ελέγχεις τι ονειρεύεσαι. Ναι, αλλά υπάρχουν διάφορες μέθοδοι μέσω των οποίων μπορείς να ενισχύσεις το κομμάτι της συνειδητότητας, της παρουσίας σου ως άτομο μέσα στο όνειρο. Εγώ το έχω νιώσει, δηλαδή αυτά τα συνειδητά όνειρα, και χωρίς να το εκπαιδευτείς, είναι αυτή η περίεργη εμπειρία του αυτό πραγματικά το νιώθω, αλλά καταλαβαίνω ότι είμαι αυτή τη στιγμή σε όνειρο. Είναι κάπως... Υπάρχει δυνατότητα είναι το συνειδητό όνειρο. Υπάρχει δυνατότητα να έχεις πλήρη έλεγχο. Δεν πιστεύω πως όχι. Εντάξει, αυτές οι μέθοδοι κυρίως βοηθάνε άτομα που έχουν αιμονικά θέματα, εφιάλτες που περιστρέφονται γύρω από κάτι πολύ συγκεκριμένο, όχι αυτό που λέμε εμείς, τις αρνητικές εμπειρίες, που να έρθεις κατά μέτωπο σε βοηθάει να τις ενσωματώσεις, και γενικά είναι κάτι φυσιολογικό που βρίσκουμε, γιατί ο κόσμος μας είναι γεμάτος προκλήσεις και διάφορα πράγματα που μας προκαλούν άγχος, φόβο κτλ, ανασφάλεια, δυσφορία, έτσι. Αλλά εντάξει, για άτομα που έχουν και μετατραυματική διταραχή ίσως το να κάνουν εξάσκηση, στο να ενισχύσουν αυτή τη συνειδητότητα στο συγκεκριμένο επαναλαμβανόμενο όνειρο που τους κατατρέχει, πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει σημαντικά. Ναι. Οπότε θέλω κάπως να τα μαζέψω. Τα συναισθήματα έχουν μεγάλη σημασία για τα όνειρα.
το συναίσθημά μας έχει σημασία και η συναισθηματική μας κατάσταση έχει σημασία για το τι όνειρο θα δούμε, με την έννοια τι συναίσθημα θα νιώσουμε και εκεί, και το περιεχόμενο που θα ανασύρουμε, είτε φτιάχνοντας κάτι ολότερα καινούριο, είτε παίρνοντας εμπειρίες από πολλές αγχογόνες καταστάσεις της παιδικής μας ή εφηβικής μας ηλικίας. Συναισθηματική ρύθμιση λοιπόν και η ενσωμάτωση εμπειριών είναι μια βασική λειτουργία των ονείρων. Και τελικά αυτό, να αφήσουμε τα όνειρα να μας μεταμορφώσουν. Αυτό, και να μην φοβόμαστε. Καλά, τα λες πάρα πολύ ωραία. Αυτά. Θα λήξουμε εδώ το πρώτο μέρος του podcast για τα όνειρα, με καλεσμένη την αγαπημένη μου Σοφία. Και θα σας δούμε, εμείς θα το συνεχίσουμε κατευθείαν, αλλά εσείς θα μας δείτε την επόμενη ή τη μεθεπόμενη εβδομάδα. Ναι, ξέρω, μπουχουχου κλαψ λίγμ. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ευχαριστούμε που μας κρατήσατε και σας κρατήσαμε παρέα για αυτό το 20 λεπτό, 25 λεπτό. Ανάλογα πόσο θα βγει, έτσι. Ανάλογα πόσο θα βγει στο μοντάζ. Kinder έκπληξη. Podcast Kinder έκπληξη, τα εσώψυχα παιδες. Και θα μιλήσουμε στο επόμενο podcast, στο επόμενο μέρος μάλλον. Τα λέμε.